φοιτητές πάνε το λουκέτο και μπαίνουν στον προάβλιο χώρο του Πολυτεχνείου από την πλαϊνή πόρτα για να κάνουν γενική συνέλευση. Τους αποθούν δυνάμεις των ΜΑΤ και ακολουθούν συμπλοκές. Μέσα σε ελάχιστα λεπτά η οδός Τουρνάρη μετατρέπεται σε πεδίο μάχης με ρήψεις χημικών, δακρυγόνων και χειροπομβίδων κρότου λάμψης. Οι άνδρες των ΜΑΤ εγκλωβίζουν φοιτητές έξω από το Πολυτεχνείο και σύμφωνα με καταγγελίες κάνουν χρήση των γκλοβ. Φωτορεπόρτερ καταγγέλλει ότι δέχτηκε άγριο χτύπημα με γκλοβ στο κεφάλι. Δέχτηκα μια ανέπεια επίθεση από έναν αστυνομικό των ΜΑΤ. Χτυπάει και σηκώνει το γκλοβ και μου το κατεβάζει στο μέτωπο. Ενώ εγώ φωτογράφησα, έτσι. Ήταν σφοδρότατη η επίθεση των ΜΑΤ προς τους φοιτητές. Το περιστατικό προκάλεσε την άμεση αντίδραση της Ένωσης Φωτορεπόρτερ Ελλάδας, που λίγες ώρες νωρίτερα είχε λάβει τη διαβεβαίωση από το αρχηγείο της ΓΑΔΑ ότι τα ΜΑΤ δεν θα παρενοχλούν το έργο των επαγγελματιών του χώρου. Ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης επικοινώνησε με τον τραυματία φωτορεπόρτερ και τόνισε πως έχει διαταχθεί έρευνα για το περιστατικό. Άλλος φωτορεπόρτερ τραυματίζεται όταν μια κρότου λάμψης κάει σε απόσταση αναπνοής από το πρόσωπό του. Συγκεντρωμένοι βάζουν φωτιά στους κάδους μπροστά από την κεντρική πύλη του Ιδρύματος των Πατησίων. Τα επεισόδια συνεχίζονται. Οι διαδηλωτές με πυροσβεστήρες προσπαθούν να διώξουν τις δυνάμεις των ΜΑΤ. Το ίδιο κάνουν και νεαροί από μπαλκόνι στην οδό Τουρνάρη. Τα επεισόδια ξέσπασαν στο τέλος της πανεκπαιδευτικής πορείας που έγινε χθες στο κέντρο της Αθήνας. Είχαν προηγηθεί το πρωί άλλα επεισόδια στη νομική σχολή με αποτέλεσμα να τραυματιστούν δύο φοιτητές. Οι φοιτητικές παρατάξεις στο σύνολό τους καταδικάζουν τις χρησιβίες από τις δυνάμεις αστυνομίας, όμως ΔΑΠ και ΠΑΣΠ είναι κατά των κλειστών σχολών και των καταλήψεων. Προφανώς δεν μας αρέσει η εικόνα τα πανεπιστήμια να είναι περικυκλωμένα από ΜΑΤ. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι ότι είναι δημόσια κτίρια και πρέπει να φυλάσσονται για να λειτουργούν για τον σκοπό τον οποίο έχουν δημιουργηθεί. Καταδικάζουμε την απόφαση Πρίτανη να κλείσει τη σχολή, τις σχολές του κέντρου, από Τετάρτη βράδυ με τη χρήση αστυνομικής βίας με αποτέλεσμα να ξυλοκοπηθούν κάποιοι φοιτητές. Παρότι, σαν Σύλλογος Φοιτητών Οικονομικού, είχαμε πάρει απόφαση για μη κατάληψη αυτές τις μέρες. Δεν είμαστε εμείς μειοψηφία. Μειοψηφία είναι η Πριτάνης και η κυβέρνηση που από αυτή τη στιγμή, μη έχοντας νομιμοποίηση από όλο το κοινωνικό σύνολο, διαλύει πραγματικά την κοινωνική πλειοψηφία. Στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, το πρωί, ομάδα φοιτητών κατέλαβε το κτίριο διοίκησης της Πριτανίας και δήλωνε αποφασισμένη να παραμείνει έως ότου ολοκληρωθούν οι εκδηλώσεις για τον εορτασμό του Πολυτεχνείου. Έχετε δώσει εσείς εντολή στην αστυνομία για ενδεχόμενη επέμβαση? Όχι, όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Ούτε το κάναμε, ούτε έχουμε τέτοια πρόθεση. Στην Πάτρα, ομάδα φοιτητών εισήλθε το μεσημέρι στην αίθουσα τελετών του Πανεπιστημίου, φωνάζοντας συνθήματα, και η εκδήλωση για την επέτειο της εξέγερσης του Πολυτεχνείου διακόπη. Ο εκπρόσωπος τύπου του ΣΥΡΙΖΑ, Πάνος Κουρλέτης, μιλώντας στο ραδιοφωνικό σταθμό Sky, απάντησε στο όσα δήλωσε χθες στη Βουλή ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας Κώστας Μαρκόπουλος, ότι η αξιωματική αντιπολίτευση είναι με την τρομοκρατία, τις καταλήψεις και την ανομία. Πλέον εδώ πέρα έχουν ξεφύγει τα πράγματα. Δεν μπορεί να βγαίνει ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας και να αναφέρεται με τον τρόπο που αναφέρθηκε την ένταση προς την αξιωματική αντιπολίτευση, λέγοντάς της πως είναι με τους τρομοκράτες. Εδώ δεν υπάρχει εισαγγελέας.